Καλησπέριζουμε τον κύριο Κωστόπουλο, όπου επιφορτίζεται ένα δύσκολο έργο. Πρόεδρε, καλησπέρα. Πρόεδρε, πώς τα βλέπετε τα πράγματα τελικά, τι γίνεται? Συνεχόμενα Δέλτα Σίγμα, προσπαθείτε να βγάλετε κι εσείς μία άκρη. Τι γίνεται? Είναι γεγονός ότι όταν για πρώτη φορά κατεβήκαμε στην Πανελλήνια έκθεση να κάνουμε μια αυτοψία των χώρων και να δούμε πώς έχουν τα πράγματα, βέβαια λίγο πολύ το γνωρίζαμε, διαπιστώσαμε μια τραγική κατάσταση. Βέβαια, είπαμε το εξής, ότι επειδή η Πανελλήνια έκθεση δεν πρέπει να σβήσει, διότι αποτελεί στην πόλη μοχλό ανάπτυξης και προόδου, ότι πρέπει να μην το βάλουμε κάτω και να παλέψουμε. Έχουμε κάνει αυτή τη στιγμή, μπορώ να πω, πολλά βήματα και είμαι ικανοποιημένος, γιατί μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα, 10 μέρες, έχουν προχωρήσει αρκετά πράγματα. Και γιατί το λέω αυτό? Φαίνεται πια ένα φως στο βάθος του τούνελ που πάμε να λύσουμε με τη βοήθεια των φορέων και του Δήμου Λαμίας και της Περιφέρειας και του Υπουργείου Οικονομίας αρκετά προβλήματα που έχουν συσσωρευτεί τόσα χρόνια. Εμπλέκονται όλοι θετικά, Πρόεδρε? Είναι γεγονός αυτό ότι όλοι δηλαδή το βλέπουν. Δηλαδή στην έναρξη αυτή της προσπάθειας, ναι, είναι θετικά διακείμενοι όλοι? Είναι και θετικά. Λύνουν τα δικά τους ο καθένας? Ναι, είναι βοηθούν. Είναι θετικά διακείμενοι και αυτό μας παρηγορεί αφάνταστα, γιατί καταλαβαίνουν όλοι ότι εάν η Πανελλήνια έκθεση Λαμίας πάρει άλλο δρόμο από αυτόν ο οποίος της πρέπει, δεν θα σηκώσει κεφάλι για πολλά χρόνια. Είναι γεγονός ότι επειδή αυτή τη στιγμή προσπαθούμε να αποκαταστήσουμε και την ηλεκτροδότηση και τις υποδομές. Ευτυχώς αργήσατε με τα συγκεκριμένα, γιατί αρκετά σας αφήσαμε με τα γενικά, πάμε στα συγκεκριμένα. Τι κάνουμε τώρα, συγκεκριμένα πράγματα? Έχουμε βάλει ένα πλαίσιο, ένα πλάνο, διότι χωρίς αυτό δεν μπορεί να λειτουργήσεις. Ναι, ναι. Εάν πας όλα να τα μπλέξεις, τελικά δεν θα καταφέρεις τίποτα. Οπότε, πρωταρχικός στόχος είναι να αποκατασταθούν οι ηλεκτροδοτήσεις και των υποδομών και του φωτισμού, γιατί μην ξεχνάτε ότι πολύ σύντομα, βέβαια εμείς δεν είμαστε οι διοργανωτές, αλλά θα έρθει σύντομα το ράλι Ακρόπολης. Εάν έχουμε προβλήματα εκεί, θα εκτεθούμε όχι μόνο σαν περιοχή, αλλά θα εκτεθούμε και σαν χώρα. Πρέπει είναι δηλαδή ξανά όμως, η εγκατάσταση έτσι ολόκληρη, η χώρη να είναι επιχειρησιακή, να το πούμε έτσι. Ακριβώς. Θα προλάβουμε, γιατί είναι σε λίγες ημέρες, κύριε Κωστόπουλε. Με τις επαφές που έχουμε έρθει, ναι, με τους φορείς, όλοι θα βάλουν πλάτη και θα συντομεύσουν την όλη διαδικασία και καθαρισμού, ηλεκτροφωτισμού και αποκατάστασης των βλαβών. Αυτή τη διαβεβαίωση έχουμε και είμαστε σίγουροι ότι θα πραγματοποιηθεί. Γιατί αν, σας είπα, αν δεν γίνει αυτό θα έχουμε τεράστια... Θα εκτεθούμε ουσιαστικά. Βέβαια, θα εκτεθούμε σαν σε πρώτη φάση. Είναι μεγάλου βεληνικούς αγώνας, πρέπει να το πούμε αυτό. Και... Μπορεί να μην είναι το WRC σε παγκόσμιο επίπεδο. Είναι ένα σκαλοπάτι είναι, πριν. Είναι το ευρωπαϊκό ράλι, το οποίο οπωσδήποτε θα μας δώσει ακτινοβολία στην ευρύτερη περιοχή και ανάπτυξη. Αυτό θέλουμε. Θέλουμε τουρίστες, θέλουμε επισκέπτες να λειτουργήσει η αγορά. Έτσι δεν είναι, κύριε Κωστόπουλε? Έτσι ακριβώς. Αυτό δεν είναι. Γιατί, εάν δεν βοηθήσουν όλοι, δεν γίνεται αυτό. Πάμε τώρα στα υπόλοιπα. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι ο πρώτος στόχος, το να είναι επιχειρησιακές οι εγκαταστάσεις για την διεξαγωγή του ράλι, επιτυγχάνεται. Στη σειρά τι έχουμε να κάνουμε? Λοιπόν, στη σειρά έχουμε να κάνουμε αρκετά πράγματα, τα οποία όμως θα τα πούμε στην πορεία, διότι εντάξει, εδώ, ακούστε να δείτε, η έκθεση Λαμίας... Εμάς να μην μας παρεξηγείτε, θα ρωτάμε. Ναι, ό,τι είναι... μπορείτε να πείτε θα το λέτε εσείς. Επειδή δεν άλλωστε, θέλω... είστε ο πιο επικοινωνιακός από όλους τους πρόεδρους που έχουν περάσει μέχρι σήμερα. Δεν έχουμε παράπονο. Δεν θέλω να είμαι ανακόλουθος σε αυτά τα οποία θα πρέπει να κάνουμε. Να μην προσχεθούμε πράγματα τα οποία δεν μπορούν να επιτευχθούν. Mm-hmm. Θέλουμε αυτά τα οποία θα πηγαίνουμε με βήματα, βήμα-βήμα, να τα πραγματοποιούμε. Πάντως, επειδή η έκθεση Λαμίας δεν ανήκει ούτε στον πρόεδρο, ούτε στο Διοικητικό Συμβούλιο, ανήκει σε όλους τους Λαμιώτες και μπορώ να πω ανήκει και στο νομό, όλοι θα κληθούν κάποια στιγμή να βοηθήσουν και να δώσουν ιδέες, γιατί είναι σημαντικό να έχουμε
τις γνώμες και του εμπορικού κόσμου της πόλης, των φορέων και όλων των πολιτών, το τι θέλουμε ακριβώς να επιτύχουμε. Εμείς το πλάνο, αυτό που έχουμε στο μυαλό μας, είναι η έκθεση Λαμίας ως χώρος να λειτουργήσει κάποια στιγμή. Ως πολυχώρος, ως θεματικός χώρος να είναι ανοιχτός όλο τον χρόνο, ώστε επιτέλους οι πολίτες να μπορούν να έχουν ένα χώρο αναψυχής που θα μπορούν να ξεκουράζονται. Γιατί δυστυχώς δηλαδή, η πόλη πάσχει. Δηλαδή να γίνει και κάπως σαν πάρκο. Ακριβώς. Δηλαδή να είναι οι πόρτες ανοιχτές. Ανοιχτές όλο τον χρόνο. Συνέχεια και να μπορεί ο κόσμος να ξεκουράζεται, να περπατάει, να γίνονται αυτό. Μέσα δραστηριότητες. Αυτό εννοείται. Ακριβώς. Αυτό εννοούμε. Πολύ γιατί, ωραία ιδέα. Γιατί να σας πω λίγο κάτι. Να μπορεί ο μπαμπάς με τη μαμά να πάνε το παιδάκι τους να παίξει, ε? Αυτό εννοείται. Ναι. Και αυτό. Και αυτό, ναι, και αυτό. Ανάμεσα σε όλα τα άλλα. Διότι μην ξεχνάμε ότι είναι ένας χώρος γύρω στα 150 τετραγωνικά και, ο οποίος μένει ανεκμετάλλευτος σε όλα τα επίπεδα. Εμείς πάντως αυτή τη στιγμή πραγματικά, ως Διοικητικό Συμβούλιο, προσπαθούμε τα μέγιστα να βοηθήσουμε σε μια κατεύθυνση θετική. Και ανάμεσα σε όλα αυτά έχουμε σε πολλές περιπτώσεις και την θετική υποστήριξη των πολιτών. Όσοι μας βρίσκουν έξω, μας λένε προχωράτε, γιατί πραγματικά θέλουμε να δούμε αυτόν τον τόπο να έχει μια άλλη προοπτική και να αναπτυχθεί. Γιατί ξέρετε, η ανάπτυξη, το ξέρετε δεν αυτό. Δεν είναι μαγική εικόνα. Δεν είναι μαγική εικόνα, ούτε είναι το πλεόνασμα που έχουμε να κάνουμε αναδιανομή της μιζέριας μας. Άλλαξε ιδιότητα, περίμενε, αλλάζουμε θέματα. Αφήνουμε τον πρόεδρο της Πανελλήνιας Έκθεσης Λαμίας. Πάμε στον πρόεδρο των φοροτεχνικών. Δεν το κατάλαβες ότι άλλαξε αυτομάτως. Και αυτό είναι. Πάσα μας έκανε. Σαν να μας λέει τώρα ο Λεωνίδας, σταματήστε εδώ με την Μπέλ. Τώρα πάμε στα άλλα, γιατί δεν θέλω να πω άλλα. Σεβαστό, απόλυτα. Τι γίνεται με τα υπόλοιπα, τι εικόνα έχετε? Λοιπόν, η εικόνα δεν έχει αλλάξει και πάρα πολύ προς το θετικότερο. Ξέρουμε ότι είμαστε αυτή τη στιγμή κάτω από μια δέσμη μέτρων, πρέπει να κλείσει αξιολόγηση. Βέβαια ότι θα κλείσει αξιολόγηση δεν σημαίνει ότι θα δούμε και μεγάλη καλυτέρευση στη ζωή μας. Διότι και μειώσεις μισθών και συντάξεων θα έχουμε και αν δεν λυθεί και το θέμα με το χρέος. Καλά, τότε λοιπόν, ο Πρωθυπουργός είπε δεν θα εφαρμοστούν και τα μέτρα. Ναι, αλλά αυτή έτσι τη στιγμή, είπε. Επειδή τόσα χρόνια παίζουμε τη γάτα με το ποντίκι και με το δουνουτού. Σήμερα και το πρωί στον εξοδικαστικό στη Βουλή έγινε χαμός. Πάντως ο εξοδικαστικός συμβιβασμός μπορώ να πω ότι στις γενικές γραμμές είναι θετικός. Έχει βέβαια αρκετά αγκάθια μέσα το νομοσχέδιο. Ένα από όλα αυτά είναι ότι θα πρέπει κάποια επιχείρηση για να ενταχθεί να έχει οφειλή πάνω από 20.000 ευρώ και οπωσδήποτε να έχει μια χρήση η οποία θα είναι κερδοφόρος. Θα έχει αποκλεισμούς. Βεβαίως θα έχει αποκλεισμούς. Οι αποκλεισμοί θα είναι δίκαιοι ή άδικοι? Εγώ, είναι ναι. Μια φωτογραφική διάταξη, θα αποδειχθεί στο τέλος φωτογραφική διάταξη. Αυτό θέλει λίγο συζήτηση. Πάντως πολλές επιχειρήσεις που πράγματι είχαν πρόβλημα και ήταν ζημιογόνες επί σειρά τριών χρήσεων και μπορούν να γίνουν και να είναι βιώσιμες, σε αυτές θα δημιουργηθεί μια αδικία. Και εάν αυτή τη στιγμή είναι μια επιχείρηση που έχει και αρκετό κόσμο που συντηρεί μέσα και δεν μπορέσει να σταθεί, θα αναγκαστεί να κλείσει. Βέβαια, είδα κάπου στο ρεπορτάζ εφημερίδων και ιστοσελίδων ότι μπορεί να ανοίξει πάλι βιβλία επιχείρηση που έκλεισε. Ναι, μπορεί. Έχει τέτοια, υπάρχουν τέτοιες δυνατότητες. Ναι. Δηλαδή αυτό που λέμε ότι έκλεισε μια επιχείρηση, έβαλε ένα λουκέτο. Έχει τη δυνατότητα ο εξοδικαστικός να της δώσει την ευκαιρία να ξανανοίξει? Εάν θεωρηθεί βιώσιμη, ναι, τότε θα έχει τη δυνατότητα και να ενταχθεί στο συγκεκριμένο μηχανισμό και να ανοίξει πάλι βιβλία και στοιχεία. Μάλιστα. Πάντως, επειδή η ανάπτυξη δεν μπορεί να μείνει στα λόγια, κάτι πρέπει να γίνει για να σταθούν επιχειρήσεις, γιατί τα τελευταία χρόνια έχει κλείσει πλειάδα επιχειρήσεων στη χώρα, με απότερο αποτέλεσμα και την αύξηση της ενεργίας και ζημιά που το κράτος δεν παίρνει φόρους και πολλοί από τους ανθρώπους οι οποίοι. Ο εξοδικαστικός ουσιαστικά, έτσι συνοψίζοντας για να καταλάβουν και οι πολίτες, ναι, έχει σκοπό να διατηρήσει ανοιχτές βιώσιμες τις επιχειρήσεις όσο περισσότερες επιχειρήσεις γίνονται. Ναι. Εάν έχει και τη δυνατότητα κάποια επιχείρηση που έκλεισε,
να ανοίξει ξανά. Αν χαρακτηριστεί βιώσιμη, αυτό είναι ένα βήμα ακόμα. Αλλά μέχρι εκεί, έτσι. Το δεν θέμα... βοηθάει στο να ανοίξουν καινούργιες επιχειρήσεις. Όχι, δεν βοηθάει. Όχι. Αλλά το θέμα είναι. Θέλουμε το μια γενική στρατηγική και ένα σχέδιο από την πλευρά της κυβέρνησης για αυτό το κομμάτι. Καταρχάς, επειδή όλα έχουν ένα πνεύμα το οποίο. Εντάξει, μπορεί να είναι σε μια θετική κατεύθυνση, αλλά πρέπει να τα δεις κάτω από μια ολιστική αντίληψη. Δηλαδή, αν δεν δημιουργηθεί ταυτόχρονα και μια τράπεζα αναπτυξιακή ή μια, αυτό που λέγαμε, που έχει ανακοινωθεί εδώ και πολύ καιρό. Ή μια τράπεζα η οποία να διαχειριζόταν τα κόκκινα δάνεια, σε αυτή την περίπτωση θα γυρίσουμε πάλι στα ίδια. Και οι επιχειρήσεις οι οποίες θα μπουν στο μηχανισμό θα ξαναδημιουργήσουν χρέη, γιατί βλέπουμε ότι οι κυφόροι είναι αρκετά αυξημένοι. Και η μείωση θα είναι σε βάθος χρόνου των συντελεστών και από τη στιγμή που βλέπουμε ότι ζητούν οι δανειστές οπωσδήποτε το αφορολόγητο να πέσει κάτω από 6.000 ευρώ, αυτό θα επιφέρει μια επιπλέον συρρίκνωση των εισοδημάτων των πολιτών με απότερο αποτέλεσμα αυτά τα χρήματα να μην διακινούνται στην αγορά. Σωστά. Οπότε οι επιχειρήσεις θα έχουν πάλι πρόβλημα στα έσοδά τους. Νέα συρρήκνωση. Οπότε μπαίνουμε σε ένα φαύλο κύκλο πάλι. Λοιπόν, κατανοητό. Πάντα είμαστε σε ένα φαύλο κύκλο των μνημονίων. Κύριε Κωστόπουλε, σας ευχαριστούμε για την ενημέρωση και για τα δύο θέματα. Θα σας στείλουμε παγίδες. Θα σας φωνάζουμε ως πρόεδρο των φοροτεχνικών και θα σας ρωτάμε για την Bell. Για τα οικονομικά δεδομένα. Πάντως, να ξέρετε κάτι, ότι εμείς αυτή τη στιγμή αυτό που πρεσβεύουμε γενικότερα είναι η διαφάνεια. Αυτό να το ξέρει ο κόσμος. Και ό,τι γίνεται θα δημοσιεύεται. Δεν έχουμε να κρύψουμε και να φοβηθούμε τίποτα. Και μας ενδιαφέρει, επειδή είμαστε και Λαμιώτες, η προκοπή του τόπου. Εξάλλου να ξέρετε κάτι, ότι αυτή η θέση που έχουμε είναι χωρίς λεφτά, είναι αμυστή και πραγματικά αυτή τη στιγμή ασκούμε εθελοντικό έργο για να βγάλουμε από το αδιέξοδο την Πανελλήνια Έκθεση Λαμίας. Κύριε Κωστόπουλε, σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Κωστόπουλε, να είστε καλά. Και εγώ ευχαριστώ. Γιώργο, να σε αποδεσμεύσω.